Στη διήμερη αυτή συζήτηση, όπως βέβαια έγινε και στη συζήτηση στις Επιτροπές, η όλη αντιπαράθεση κυρίως εξαντλήθηκε γύρω από το ζήτημα της αυστηροποίησης ή όχι των ποινών και της όλης διαδικασίας της εκτέλεσής τους. Κάτι που παρουσιάζεται από την κυβέρνηση ως φάρμακο για την αντιμετώπιση της εγκληματικότητας και μάλιστα το παρουσιάζει και ως, από τη μεριά της ως ευαισθησία για την προστασία των θυμάτων. Μια λογική που είναι όχι μόνο ατελέσφορη και έχει αποδειχθεί και αντιεπιστημονική, γιατί είναι πραγματικά μακριά από τις αιτίες της ίδιας της εγκληματικότητας, άρα και μένει και μακριά από την πρόληψη του εγκλήματος. Μια λογική σαφώς αντιδραστική, όμως τελικά η όλη αυτή αντιπαράθεση είναι και αποπροσανατολιστική. Γιατί τελικά δεν αναδεικνύει την ουσία του αντιδραστικού και επικίνδυνου για το λαό χαρακτήρα του ποινικού δικαίου και των αλλαγών που έρχονται στο ποινικό δίκαιο και δεν βάζει, αν θέλετε, και στη σωστή βάση τη διαχωριστική γραμμή. Γιατί δεν λέτε κουβέντα για τις διατάξεις που στρέφονται ενάντια στο λαϊκό κίνημα και γι' αυτό, αν θέλετε, είναι και το μέλημά σας να μπορείτε να τυλίγετε σε μια κόλλα χαρτί όποιον αγωνίζεται, αμφισβητεί κλπ. Και να θα πω και παρακάτω, γιατί όλη αυτή η αντιπαράθεση που γίνεται για το μάρτυρα αστυνομικό κλπ. Κυρίως και τέτοιες υποθέσεις αφορά, γιατί και είπατε κύριε Υπουργέ ότι διορθώσατε τη διάταξη, όμως αυτή τη διορθώσατε μόνο για τα κακουργήματα και μάλιστα με αστείες προϋποθέσεις που δεν αναιρούν ουσιαστικά την ουσία. Αλλά για μια σειρά αδικήματα που τα αξιοποιούνται κατά του λαϊκού κινήματος και στα οποία κατά κόρον πολλές φορές η κατηγορία στείνεται με βάση τις καταθέσεις των αστυνομικών, εκεί δεν θα υπάρχει πραγματικά η δυνατότητα να εξεταστεί ο μάρτυρας και να φανούν πολλές φορές τα βάσιμα των ισχυρισμών του. Όμως, κυρίως, δεν είπατε κουβέντα. Μάλιστα, το χρησιμοποίησατε ως πρόσχημα τις απαράδεκτες επιθέσεις που γίνονται σε βάρος γιατρών, υγειονομικών αλλά και καθηγητών, για να νομιμοποιήσετε και να φέρετε διατάξεις, για να ποινικοποιήσετε και να τρομοκρατήσετε τελικά τους ίδιους τους υγειονομικούς που κινητοποιούνται, για τις απαράδεκτες συνθήκες που βιώνουν στο δημόσιο σύστημα υγείας, γιατί αυτοί είναι που κινητοποιούνται και σήμερα βρίσκονται στις επάλξεις και εναντίον των οποίων στην πραγματικότητα θέλετε να αξιοποιήσετε αυτές τις διατάξεις περί διατάραξης της υπηρεσίας. Όπως βέβαια και για τους ίδιους τους μαθητές. Γι' αυτό και η διάταξη αυτή για τα σχολεία πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης μπήκε μετά τη διαβούλευση υπό το βάρος των μαθητικών κινητοποιήσεων και όταν βλέπατε ότι με άλλο τρόπο δεν μπορούσατε να κάμψετε τις αγωνιστικές διαθέσεις των μαθητών. Είναι λοιπόν για μας και το έχουμε καθαρό ποια είναι η στόχευση και ο φόβος σας και να ξέρετε ότι το έχουν καθαρό και οι υγειονομικοί που είναι και σήμερα στις επάλξεις. Ξέρουν ότι δεν σας έπιασε ο πόνος για την ακεραιότητά τους και αυτό αποδεικνύεται από τις εξοντωτικές συνθήκες εργασίας, από τα κενά και τις ελλείψεις που παραμένουν σήμερα στα δημόσια νοσοκομεία και συνολικά στο δημόσιο σύστημα υγείας και αυτά είναι που τους αφήνουν έκθετους στον κίνδυνο και για τη δικιά τους υγεία και την ακεραιότητα, στον κίνδυνο λάθους κλπ. Αλλά επειδή αυτή η κατάσταση χειροτερεύει συνολικά και στη δημόσια υγεία και στη δημόσια εκπαίδευση, παίρνετε τα μέτρα σας για να μπορείτε να φοβήσετε όποιον αγωνίζετε να ποινικοποιήσετε τους αγώνες σας. Και εδώ ακριβώς είναι αυτό που τελικά σας ενώνει και με το ΣΥΡΙΖΑ τον καινούριο και τον παλιό. Παρά τους εκατέρωθεν αφορισμούς σας για τη συνολικά αυστηροποίηση του δικαίου, αυτή είναι η κοινή σας γραμμή, γιατί και στο προηγούμενο, τις προηγούμενες αλλαγές του ποινικού κώδικα, παρά τη γενική τάση για μείωση των ποινών, οι μόνες ποινές που αυξήθηκαν ήταν ακριβώς για αυτά τα δικήματα που στρέφονται κατά του λαϊκού κινήματος. Αυξήθηκαν οι ποινές για τα δικήματα της διατάραξης της υπηρεσίας που σήμερα έρχεται η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας να τα εμπλουτίσει, για τη διατάραξη οικιακής ειρήνης, συγκοινωνιών κλπ. Αυτά δηλαδή που αξιοποιούνται ενάντια του κινητοποιήσεων θα μπορούσαν για παράδειγμα να αξιοποιηθούν και ενάντια της χτεσινής κινητοποίησης των αγροτών. Να λοιπόν ποια είναι η υποκρισία όλων σας και ποια είναι βέβαια και η κοινή σας στόχευση.
Τι δεν λέτε ακόμα? Ότι για ένα ακόμα λόγο είναι ταξικές οι αλλαγές στη δικαιοσύνη, γιατί την κάνουν πανάκριβη την πρόσβαση στη δικαιοσύνη για τα λαϊκά στρώματα, δημιουργούν νέα εμπόδια πρόσβασης για το λαό με τα πανάκριβα παράβολα που θέτει και μια σειρά τέτοιες προϋποθέσεις, και αυτό αφορά, ξαναλέμε, επειδή έχετε μια υποκρισία ότι... Κύριε Πρόεδρε... Ευχαριστώ. Επειδή έχετε μια υποκρισία ότι ποτέ έρχεστε να προστατεύσετε τα θύματα, αυτά τα εμπόδια για την πρόσβαση στη δικαιοσύνη αφορούν ακριβώς και τα ίδια τα θύματα, που δεν θα μπορούν να έχουν πρόσβαση και να βρουν το δίκαιο τους όταν μπαίνουν τέτοια ταξικά κριτήρια. Αντίθετα, αυτός που έχει την οικονομική δυνατότητα, τους δίνεται με πολλούς τρόπους να τη βγάζουν καθαρή, και αυτά βέβαια είναι και η διαδικασία της χρηματοποίησης της ποινής, αλλά όχι μόνο αυτή, και με αυτούς τους παράδεικτους θεσμούς της ποινικής διαπραγμάτευσης για το παζάρι της ποινής, αλλά και της ποινικής συνδιαλλαγής και διαμεσολάβησης, όπου πραγματικά ο οικονομικά αδύναμος ευάλωτος γίνεται πιο εύκολα θύμα εκβιασμού και πιέσεων και αναγκάζεται να υποχωρήσει από αυτόν που μπορεί να πληρώσει κάτι παραπάνω και να τη βγάλει καθαρή. Και μάλιστα αυτόν τον απαράδεκτο θεσμό της ποινικής διαμεσολάβησης τον επεκτείνεται και για τα θύματα της ενδοοικογενειακής βίας, λες και θα μπορούσε ποτέ να σταθεί απέναντι πρόσωπο με πρόσωπο το θύμα απέναντι στο θήτη που την κακοποιεί συστηματικά. Και μάλιστα η κοροϊδία απογειώνεται με αυτά όλα τις διατάξεις που φέρατε, υποτίθεται, για την αντιμετώπιση της διαφθοράς κλπ. Γιατί και μάλιστα κάνατε σημαία τα πρόστιμα που βάζετε στα νομικά πρόσωπα, τα οποία, να πούμε, ότι για ορισμένους ομίλους αυτά είναι από κάτι ψηλά που βγάζουν από τα τεράστια υπερκέρδη τους, και μπορεί να γίνουν ακόμα περισσότερο ψηλά και ψίχουλα μέσα από τη διαδικασία αυτή της ποινικής διαπραγμάτευσης που τους δίνεται τη δυνατότητα, και τελικά τους εξοπλίζεται και απλόχερα με όλα τα δικαιώματα του κατηγορουμένου. Και μάλιστα αξιοποιήσατε αυτή τη διαδικασία, γιατί και το βρήκατε ευκαιρία για να βάλετε από το παράθυρο νέες αντιδραστικές διατάξεις, αυτή την περίεργη υβριδική χαρακτηρίστικη από τους διάφορους καθηγητές, την ποινική ευθύνη των νομικών προσώπων, για την οποία σε καμιά περίπτωση δεν μπορούμε να τη δεχτούμε, και είμαστε βεβαίως πολλαπλώς επιφυλακτικοί για το πώς αύριο θα χρησιμοποιηθεί αυτού του είδους η ποινική ευθύνη για εξοντωτικά πρόστιμα σε αυτή την περίπτωση, για συλλόγους, για σωματείες, για διάφορους φορείς του κινήματος ή και κόμματα, όταν θέλετε βέβαια, που πολλές φορές το έχουμε δει, θέλετε με αυτόν τον τρόπο να τους εξοντώσετε. Αντίθετα βέβαια, τη διαφθορά και τη διαπλοκή ούτε θέλετε ούτε μπορείτε να την αξιοποιήσετε με αυτόν τον τρόπο. Αντίθετα, γιατί είναι σύμφωτη με το σύστημά σας, αντίθετα κρύβετε ότι βρήκατε ευκαιρία και μέσα από αυτό το νομοσχέδιο να ταΐσετε για άλλη μια φορά ιδιωτικούς φορείς και ομίλους, ακόμα και στον ευαίσθητο τομέα του σοφρονισμού ανηλίκων, στους οποίους προβλέπετε ότι μπορείτε να αναθέτετε εκπαιδευτικά και άλλα προγράμματα συνολικά την παρακολούθηση των αναμορφωτικών μέτρων. Γιατί όχι αύριο μεθαύριο και για την ανέγερση και λειτουργία των φυλακών, το έχουμε πει κατ' επανάληψη. Όπως βεβαίως βρήκατε με απαράδεκτο τρόπο, και είναι πρόκληση, να ιδιωτικοποιήσετε ακόμα και αυτόν τον ευαίσθητο τομέα της προστασίας των θυμάτων της ενδοοικογενειακής βίας, αναθέτοντας την ηθική συμπαράσταση, ηλική συνδρομή κλπ, τη δυνατότητα αυτή να μπορεί να παρασχεθεί ακόμα και από ιδιώτες. Είναι πραγματικά πρόκληση το γεγονός αυτό, τη στιγμή που υποχρηματοδοτούνται και υποβαθμίζονται τα δημόσια συμβουλευτικά κέντρα, οι ξενώνες για τη φιλοξενία στις κακοποιημένων γυναικών, έχουμε πει και μια σειρά άλλα προβλήματα, δεν είναι ώρα να τα αναπτύξω, υποβαθμίζονται και υποχρηματοδοτούνται όλες οι κοινωνικές υπηρεσίες του Δήμου για την προστασία των θυμάτων, όπως επιβεβαιώνεται και ότι το μεγαλύτερο μερίδιο τελικά της ευρωπαϊκής χρηματοδότησης για την προστασία των θυμάτων κατευθύνεται σε ιδιώτες, ΜΚΟ κλπ, όταν οι ίδιοι εργαζόμενοι σε αυτές τις δομές μένουν απλήρωτοι. Και κλείνω με το άρθρο 131, που πραγματικά εκεί ο εμπεγμός απογειώνεται, γιατί αντί να εξασφαλίσετε για αυτές τις οικογένειες που με τέτοιο βάναυσο τρόπο έχασαν τα κορίτσια τους, τους συγγενείς των θυμάτων των δολοφονημένων γυναικών,
αντί να τους εξασφαλίσετε δωρεάν ψυχολογική υποστήριξη για τους ίδιους, για τα παιδιά και τους συγγενείς που σήμερα το κάνουν με δική τους πρωτοβουλία και με δικά τους έξοδα. Αντί να τους εξασφαλίσετε απρόσκοπτη στήριξη για τη νομική τους εκπροσώπηση στη δικαιοσύνη. Αντί να εξασφαλίσετε ιδίως για τους συγγενείς που αναλαμβάνουν την επιμέλεια των παιδιών που μένουν πίσω επιπλέον οικονομική στήριξη, αλλά και μόνιμη και σταθερή δουλειά για να μπορέσουν να ανταποκριθούν, έρχεστε με αυτό το άρθρο και ξεπετάτε συνολικά την ευθύνη σας για την προστασία και των θυμάτων αλλά και των οικογενειών, λέγοντας ότι θα σας εξασφαλίσουμε μια θέση εργασίας ορισμένου χρόνου και μάλιστα στην καθαριότητα. Και κύριε, αυτό κλείστε. Κλείνουμε αυτό. Κύριε Υπουργή, γρήγορα ξέφτισε το προοδευτικό προφίλ που προσπαθήσατε να οικοδομήσετε. Κατά τη γνώμη μας δεν το είχατε ποτέ, ούτε θα το αποκτήσετε. Συνολικά θα καταψηφίσουμε επί της αρχής τις αλλαγές του ποινικού κώδικες και θα τοποθετηθούμε διαφορετικά σε ορισμένα άρθρα. Μία επισήμανση, αν θέλετε να απαντήσετε, κύριε Υπουργέ, για αυτή τη, σας είπα επί της αρχής, την επί της αρχής τοποθέτηση για την τροπολογία και ολοκληρώνω, για την υπουργική τροπολογία. Για την υπουργική τροπολογία που βάζετε σωστά να υπάρχει αυτεπάγγελτος διορισμός δικηγόρων για τα τριμελή πλημελιοδικεία, για την πρόταση που έχει γίνει αυτό να επεκταθεί και στα μονομελή για τα αδικήματα που απειλείται ποινή τουλάχιστον 3 μηνών, γιατί είναι ποινές που μπορεί να φτάσουν μέχρι τα όρια των ποινών που θα εκτεθούν σε φυλακή και θεωρούμε ότι πρέπει να υπάρχει εκπροσώπηση δικηγόρου και τουλάχιστον σε αυτούς που δεν μπορούν να εξασφαλίζεται με αυτεπάγγελτο διορισμό. Ευχαριστώ.